Γεια σας και πολύ καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε ξανά σε αυτό το μικρό βιβλιοκάναλο. Είμαι η Μάρθα και σήμερα έχουμε ένα book tag. Η Μάγδα λοιπόν είχε αυτή την υπέροχη ιδέα να ξαναεπιστρέψουν τα book tag εδώ στο YouTube, οπότε σήμερα είπα να κάνω κι εγώ το δικό μου βίντεο με το συγκεκριμένο book tag που εκείνη έχει δημοσιεύσει και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ γιατί δεν είχα καθόλου έμπνευση για περιεχόμενο και μου το προσέφερε η Μάγδα έτσι απλόχερα. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Πρόκειται στην ουσία για 30 ερωτήσεις, οι οποίες ουσιαστικά τις απαντά σε 30 μέρες, αλλά εμείς θα το κάνουμε σε ένα βίντεο που το έχουν κάνει και όλοι οι υπόλοιποι. Οπότε ξεκινάμε την πρώτη ερώτηση. Ποιο είναι το καλύτερο βιβλίο που διάβασες πέρυσι? Αυτό νομίζω το έχω απαντήσει ήδη σε προηγούμενο βίντεο με τα καλύτερα και τα χειρότερα βιβλία του 2021 και είναι Τα όμορφα κορίτσια της Karin Slaughter. Ένα βιβλίο που έχεις διαβάσει πάνω από 3 φορές. Δεν υπάρχει βιβλίο που να έχω διαβάσει ούτε καν 3 φορές, πόσο μάλλον πάνω από 3 φορές. Έχω διαβάσει μερικά βιβλία 2 φορές και είναι πάρα πολύ λίγα αυτά τα βιβλία. Θα αναφέρω το Όταν σκοτώνουν τα κοτσίφια της Harper Lee, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ στο βιβλίο και θα το διάβαζα και τρίτη φορά, οπότε θα πω αυτό ως απάντηση. Η αγαπημένη σου σειρά βιβλίων. Προφανώς το Millennium, του Stieg Larsson, και όταν λέω Millennium εννοώ την πρώτη τριολογία, την πρώτη τριάδα βιβλίων, όχι αυτά που έχουν κυκλοφορήσει από τον David Lagercrantz, αν λέω σωστά το όνομά του. Ναι, εννοώ τα πρώτα 3 βιβλία τα οποία είναι εξαιρετικά. Το αγαπημένο βιβλίο από την αγαπημένη σου σειρά, τα έχω όλα σημειωμένα εδώ, είναι Το κορίτσι που έπαιζε με τη φωτιά από την τριλογία Millennium. Απίστευτο βιβλίο, είναι το δεύτερο της σειράς και είναι εξαιρετικό. Ένα βιβλίο που σε κάνει χαρούμενη. Τα βιβλία που με κάνουν χαρούμενη είναι νομίζω πολύ λίγα, αλλά θα αναφέρω τη μικρή φιλοσοφία του έρωτα, το Alain de Botton, γιατί παρόλο που δεν είναι 100% ευχάριστο το περιεχόμενό του, μου δημιουργεί μια τρομερή εφορία για κάποιο λόγο. Ένα βιβλίο που σε κάνει στενοχωρημένη. Θα πω το Homo Deus του Χαράρι, γιατί είναι ένα βιβλίο το οποίο ουσιαστικά προβλέπει, αλλά κάπως προσπαθεί να δείξει τι θα συμβεί στο μέλλον και το μέλλον δεν είναι πολύ ευίωνο και γενικά αυτό το βιβλίο με στρέσαρε αρκετά, μπορώ να πω, οπότε είναι το πρώτο που σκέφτηκα για αυτή την ερώτηση. Ένα βιβλίο που σε έχει κάνει να γελάσεις. Νομίζω είναι ο εκατοντάχρονος που πήδηξε από το παράθυρο και εξαφανίστηκε, του Jonas Jonasson, από τις εκδόσεις Ψυχογιός νομίζω είναι αυτό το βιβλίο. Πάρα πολύ αστείο, πάρα πολύ καλό, το προτείνω ανεπιφύλακτα. Το πιο υπερεκτιμημένο βιβλίο. Αυτή η ερώτηση θα μου βγάλει αυτή την ελάχιστη κακία που έχω για κάποια βιβλία, για ένα βιβλίο βασικά. Είναι ο Αλχημιστής, πιστεύω, του Πάολο Κοέλιο, το οποίο βιβλίο για κάποιο λόγο τείνει να πάει να μπει στα κλασικά και δεν βρίσκω κανέναν απολύτως λόγο, οπότε ναι. Ένα βιβλίο που δεν περίμενες πως θα σου αρέσει, αλλά τελικά αγάπησες. Το Όταν έκλαψε ο Νίτσε, του Γιάλο, εννοείται. Ένα βιβλίο που σου θυμίζει σπίτι. Θα πω τα βιβλία του Γιου Νέσμπε, γιατί γενικά στο σπίτι και στα φοιτητικά μου χρόνια διάβαζα πάρα πολλά αστυνομικά και θυμάμαι ειδικά τα βιβλία του Γιου Νέσμπε να τα διαβάζω στον καναπέ του σαλονιού μας, οπότε ναι, νομίζω αυτά θα πω. Ένα βιβλίο που μισείς. Ο Αλχημιστής του Πάολο Κοέλιο. Δεν θα το σχολιάσω περισσότερο. Ένα βιβλίο που αγαπάς και μισείς ταυτόχρονα. Τα όμορφα κορίτσια της Karin Slaughter, γιατί ενώ η γραφή είναι απίστευτη και η πλοκή είναι συνταρακτική και γενικώς αυτό το βιβλίο σε κρατάει πάρα πολύ, σου δημιουργεί τόσο άγχος, σύγχυση, απογοήτευση, τρόμο, αγωνία, μια γενικότερη αναγούλα, ας πούμε, αυτό το βιβλίο που όσο να πεις δεν είναι και πολύ θετικά αυτά τα συναισθήματα. Ο αγαπημένος σου συγγραφέας. Πολύ δύσκολη ερώτηση αυτή. Συνειδητοποίησα πρόσφατα ότι δεν έχω αγαπημένη συγγραφέα γυναίκα. Δεν ξέρω γιατί έχει συμβεί αυτό, αλλά μου κάνει τρομερή εντύπωση. Έχω κυρίως άντρες αγαπημένους συγγραφείς, δεν μπορώ να πω έναν, γιατί πραγματικά διαβάζω πάρα πολλά διαφορετικά είδη βιβλίων, οπότε νομίζω ότι έχω πολλούς αγαπημένους γιατί είναι από διαφορετικά είδη, δηλαδή διαβάζω και ψυχολογίας και non-fiction και fiction
και λίγο πιο εκλαϊκευμένη επιστήμη και έχω πάρα πολλούς γιατί δεν ξέρω τώρα τι να πω. Λοιπόν, θα πω σίγουρα τον Γιάλομ όσον αφορά το κομμάτι της ψυχολογίας ψυχοθεραπείας και ίσως να έχω και έναν καινούριο αγαπημένο συγγραφέα γιατί διαβάζω ένα απίστευτο βιβλίο αυτή τη στιγμή. Θα πω τον Χαράρι για εκλαϊκευμένη επιστήμη και τον Alain de Botton για fiction βιβλία τα οποία όμως έχουν και non-fiction περιεχόμενο. Οπότε αυτοί οι τρεις για μένα είναι οι full αγαπημένοι μου. Έχω και αγαπημένους από τα αστυνομικά, αλλά άμα ξεκινήσω και λέω ονόματα δεν θα τελειώσω ποτέ. Οπότε θα πω αυτούς τους τρεις. Ένα βιβλίο που έγινε ταινία, αλλά το κατέστρεψαν. Η απάντηση είναι ξεκάθαρη και είναι ο Χιονάνθρωπος του Γιουνέσμπε. Περίμενα απίστευτα να βγει αυτή η ταινία. Γενικά τα βιβλία του Γιουνέσμπε είναι γραμμένα για να γίνουν ταινίες. Απίστευτα σενάρια. Δηλαδή, όποτε διάβαζα, ήμουν σε φάση. Όποτε διάβαζα αυτά τα βιβλία, πάντα σκεφτόμουν γιατί δεν γίνονται ταινίες. Και με το που είδα ότι βγαίνει ο Χιονάνθρωπος και θα παίξει ο Φασμπέντερ, και γενικώς είδα και πολλούς καλούς Σουηδούς ηθοποιούς, λέω εντάξει, αυτό θα είναι εξαιρετικό. Και με πολλή δεξιοτεχνία τελικά αυτή η ταινία ήταν πολύ κακή και απογοητεύτηκα πάρα πολύ. Αγαπημένος αντρικός χαρακτήρας σε βιβλίο. Πάλι έχω τρεις στο μυαλό μου, αλλά θα πω τον Ηρακλή Πουαρό γιατί μου δημιουργεί τρομερή εφορία από τον βλέπω στα βιβλία της Αγκάθα Κρίστη, οπότε και πάντα σκέφτομαι, έχω στο μυαλό μου τον ηθοποιό που παίζει τον Ηρακλή Πουαρό στην μόνιμη σειρά. Οπότε, ναι. Αγαπημένος γυναικείος χαρακτήρας σε βιβλίο. Θα πω τη Λίσμπετ Σαλάντερ από το Millennium. Πάρα πολύ ωραίος χαρακτήρας, πολύ δεξιοτεχνικά ανεπτυγμένος, υπέροχη. Αγαπημένο απόφθεγμα από ένα αγαπημένο βιβλίο. Πραγματικά εύχομαι να είχα τα αγαπημένα μου βιβλία εδώ, αλλά δεν τα έχω, οπότε δεν θυμάμαι απ' έξω αποφθέγματα ποτέ, πάντα τα σημειώνω με μολύβι στο βιβλίο και αν δεν έχω το βιβλίο μπροστά μου δεν μπορώ να τα πω απ' έξω. Βρήκα ένα που έχω σημειώσει, είναι στα αγγλικά, οπότε θα πω αυτό που είναι από τον Alain de Botton. Ότι η οικειότητα είναι η ικανότητα του να είσαι ιδιαίτερα περίεργος με κάποιον άλλον και αυτό να είναι απόλυτα εντάξει για αυτούς. Ίσως να ακούγεται κλισέ, αλλά δεν ξέρω, με άγγιξε πάρα πολύ σαν απόφθεγμα για τις σχέσεις. Γενικά σκεφτόμουν ότι έχω πολλά αποφθέγματα για τις σχέσεις από πολλά βιβλία και επειδή με ενδιαφέρουν πολύ οι σχέσεις σαν αντικείμενο, ναι, δεν ξέρω, το συγκεκριμένο με άγγιξε πάρα πολύ. Ένα βιβλίο που σε απογοήτευσε. Νομίζω αυτό το έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές. Είναι το Πίσω από τα μάτια της, τη Σάρα Πίνμπορο. Είναι ένα βιβλίο το οποίο ενώ μου άρεσε πάρα πολύ μέχρι ένα σημείο, μετά απέκτησε φαντασιακό περιεχόμενο και αυτό με απογοήτευσε πάρα πολύ, γιατί γενικά με τα βιβλία φαντασίας και με τα ρομαντικά δεν έχω πάρα πολύ καλή σχέση, οπότε ναι, δεν πήγε πάρα πολύ καλά αυτό. Αγαπημένη διασκευή βιβλίου σε ταινία. Έχω ήδη 3 στο μυαλό μου πάλι. Το «Και δεν έμεινε κανένας» που έγινε mini series και είναι πάρα πολύ ωραία σειρά. Το Babylon Berlin, το οποίο βασίζεται στο βρεγμένο ψάρι του Volker Kutscher, γενικά στα βιβλία του Volker Kutscher, και είναι γερμανική παραγωγή, πάρα πολύ καλή επίσης. Γενικά δεν σας λέω ταινίες, σας λέω σειρές, αλλά τέλος πάντων. Και τώρα βλέπω και το Normal People της Sally Rooney, εδώ στο BBC, η οποία είναι επίσης πάρα πολύ ωραία παραγωγή και ακολουθούν αρκετά πιστά το βιβλίο, οπότε μου αρέσει πάρα πολύ η σειρά. Αγαπημένο ρομαντικό βιβλίο. Δεν διαβάζω ρομαντικά βιβλία, οπότε δεν μπορώ να απαντήσω αυτή την ερώτηση. Αν το Normal People θεωρείται ρομαντικό βιβλίο, τότε ναι, αλλά δεν νομίζω, αμφιβάλλω αν θεωρείται ρομαντικό βιβλίο. Το πρώτο βιβλίο που θυμάσαι τον εαυτό σου να διαβάζει. Το «Να ζεις, να αγαπάς και να μαθαίνεις» του Λέο Μπουσκάλια, το οποίο νομίζω το είχα διαβάσει εκεί 13-14 χρονών. Πολύ μικρή βασικά, δεν θυμάμαι τίποτα από αυτό το βιβλίο, δεν ξέρω καν μου έχει μείνει κάτι. Και γι' αυτό τώρα το έχω δανειστεί από μία φίλη να το ξαναδιαβάσω. Ένα βιβλίο που σε έκανε να κλάψεις. Γενικά δεν με κάνουν τα βιβλία να κλαίω. Σπάνια θα συμβεί αυτό, γι' αυτό και δεν μου έρχεται κάποιο τώρα. Ίσως πω η Αστυνομία του Γιουνέσμπε, γιατί είναι το 10ο βιβλίο της σειράς και γίνονται πολύ συνταρακτικά πράγματα σε αυτό το βιβλίο, γιατί ο Γιουνέσμπε παθαίνει λίγο Game of Thrones σε αυτό το βιβλίο, δεν ξέρω τι γίνεται, πάντως είναι πολύ συνταρακτικό και αν έχεις διαβάσει όλη τη σειρά από την αρχή, δεν γίνεται να μην σε συγκινήσει. Ένα βιβλίο που θέλεις να διαβάσεις εδώ και πολύ καιρό, αλλά ακόμα δεν το έχεις καταφέρει. Την Ανθρωπότητα του Ρούτγερ Μπρέκμαν,
το οποίο είναι εδώ τώρα στη βιβλιοθήκη και κάθεται και με κοιτάει. Είναι το μοναδικό βιβλίο το οποίο δεν έχω διαβάσει ακόμα από αυτά που πήρα από την Ελλάδα όταν πρώτο ήρθα εδώ. Είναι μεγάλο και έτσι, δεν ξέρω, θέλω να είμαι πολύ συγκέντρωμένη να το διαβάσω, οπότε γι' αυτό το αφήνω και το αφήνω και το αφήνω και δεν το έχω καταφέρει ακόμα να το διαβάσω. Ένα βιβλίο που πρέπει να διαβάσουν περισσότεροι άνθρωποι. Πάρα πολλά βιβλία πρέπει να τα διαβάσουν οι περισσότεροι άνθρωποι. Μέσα σε αυτά θα πω το Sapiens, σίγουρα, το Factfulness του Hans Rosling, τη μικρή φιλοσοφία του έρωτα επίσης, και το βιβλίο που διαβάζω τώρα, το οποίο πραγματικά πρέπει να διαβάσουν οι περισσότεροι άνθρωποι, βάσει και καταργηθούν πολλά ταμπού, τέλος πάντων, και προκαταλήψη για την ψυχική υγεία, που είναι αυτό εδώ. Το έχω λατρέψει αυτό το βιβλίο, αλήθεια σας το λέω. This book will change your mind about mental health, του Nathan Fielder, ή Filer, δεν ξέρω. Εξαιρετικό. Ο χαρακτήρας με τον οποίο ταυτίστηκες περισσότερο. Γενικά δεν ταυτίζομαι τόσο με χαρακτήρες σε βιβλία, πιο πολύ ταυτίζομαι με συγγραφείς, γιατί με χαρακτήρες νομίζω έχω ταυτιστεί μία φορά με έναν χαρακτήρα και ήταν ο Νίτσε από τότε όταν έκλαψε ο Νίτσε, αλλά ήταν η φάση την οποία περνούσα τότε και είχα ταυτιστεί μαζί του. Δηλαδή τώρα που το έχω ξαναδιαβάσει αυτό το βιβλίο δεν ταυτίζομαι τόσο μαζί του, οπότε νομίζω ότι η ταύτιση με συγγραφείς είναι λίγο πιο μόνιμη από ότι η ταύτιση με χαρακτήρες, οπότε μπορώ να πω ότι έχω ταυτιστεί περισσότερο με τον Alain de Botton. Όπως και τώρα με τον Nathan Fielder, νομίζω νιώθω μια ιδιαίτερη ταύτιση με τον τρόπο σκέψης τους και με τον τρόπο που επιχειρηματολογούν για όλα. Οπότε ναι, θα πω αυτό. Ένα βιβλίο που σου άλλαξε τη γνώμη για κάτι. Θα πω το Sapiens, γιατί νομίζω ότι είναι ένα βιβλίο το οποίο σου αλλάζει τη γνώμη για πάρα πολλά πράγματα, ιδιαίτερα πάνω στο κομμάτι της ιστορίας και το πώς ο άνθρωπος κατέληξε εδώ που είναι σήμερα. Οπότε ναι, θα πω ότι ήταν αρκετά ανατρεπτικό για το μυαλό μου αυτό το βιβλίο, δηλαδή πραγματικά μου έδωσε πολύ τροφή για σκέψη. Το πιο ανατρεπτικό τέλος. Πάντα μου έρχονται βιβλία του Νέσβε για αυτές τις ερωτήσεις. Θα πω το Αστυνομία πάλι. Αν και δεν θυμάμαι το τέλος τώρα, αλλά θυμάμαι ότι ήταν πάρα πολύ συνταρακτικό βιβλίο, από την αρχή ως το τέλος. Θα πω και τη Λεοπάρδαλη, γιατί και αυτό ήταν ένα βιβλίο πάρα πολύ καλό, με πολύ καλό τέλος. Θα πω, νομίζω αυτά. Ναι. Αγαπημένος τίτλος βιβλίου. Θα πω ο άνθρωπος που μπέρδεψε τη γυναίκα του με ένα καπέλο, γιατί από την αρχή που άκουσα για αυτό το βιβλίο με αυτόν τον τίτλο μου δημιούργησε τρομερό ενδιαφέρον. Δεν ξέρω, μου φαίνεται πάρα πολύ χιουμοριστικός αυτός ο τίτλος, αλλά όταν βλέπεις το νόημα που έχει μέσα στο βιβλίο καταλαβαίνεις ότι τίποτα δεν είναι δεδομένο στη ζωή από όλα αυτά που κάνουμε. Γενικώς, επειδή είναι το βιβλίο του Oliver Sacks και μιλάει για νευρολογικά θέματα, ο τίτλος νομίζω είναι πάρα πολύ κοντά σε αυτό που αφορά το περιεχόμενο, γι' αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Ένα βιβλίο που όλοι μισούν και εσύ αγαπάς. Δεν νομίζω ότι έχω κάποιο τέτοιο βιβλίο στο μυαλό μου τώρα. Νομίζω είναι πιο εύκολο να απαντήσω για την ερώτηση ένα βιβλίο που όλοι αγαπούν και εγώ μισώ. Το οποίο πάλι θα είναι ο Αλχημιστής του Πάολο Κοέλιο. Νομίζω έχω δείξει με πολύ ξεκάθαρη στάση του πόσο δεν αγαπώ τον Πάολο Κοέλιο και ιδιαίτερα τον Αλχημιστή, οπότε ναι. Και τελευταία ερώτηση, αγαπημένο βιβλίο όλων των εποχών. Αυτή η ερώτηση είναι σαν να ρωτάς κάποιον ποιο είναι το αγαπημένο του τραγούδι. Δηλαδή, δεν γίνεται να απαντήσω μόνο με ένα βιβλίο σε αυτή την ερώτηση. Δηλαδή, γενικά, προσωπικά, ένα βιβλίο το θεωρώ πάρα πολύ αγαπημένο μου όταν μου δημιουργεί ένα πολύ ιδιαίτερο είδος εφορίας. Το οποίο είδος εφορίας έχει να κάνει με ότι ταυτίζομαι πάρα πολύ με τη γραφή του συγγραφέα. Δεν μπορώ να σταματήσω να το διαβάζω και επίσης δεν μπορώ να σταματήσω να μιλάω για αυτό το βιβλίο στους φίλους μου όταν το διαβάζω. Και σε αυτή τη φάση βρίσκονται πάρα πολλά βιβλία αυτή τη στιγμή. Βασικά όχι πολλά, 3 έχω σημειώσει εδώ. Λοιπόν, επειδή κάνοντας edit είδατε το μεγάλο μέρος του τέλους του βίντεο χάθηκε, είπα να γυρίσω το τέλος από τον Νότιχαμ. Θέλω να αποφασίσετε εσείς ποιο είναι το αγαπημένο μου βιβλίο, θα το κάνω όπως η Μάγδα, και θέλω να μου γράψετε στα σχόλια ποιο είναι και το δικό σας αγαπημένο βιβλίο όλων των εποχών. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και υγιείς, να περνάτε τέλεια το Πάσχα και θα τα πούμε πολύ σύντομα. Φιλάκια πολλά και καλή συνέχεια.